Και δίδεται η εκκίνηση του 64ου ελληνικού ντέρμπι, όπου 9 τριετής... Του 64ου ελληνικού ντέρμπι, όπου 9 εκλεχτοί καθαρό ημιδρόμων εσύπη θα το διεκδικήσουν στην απόσταση των 2.400 μέτρων. Αρχικά είναι ο Έαντας, ο οποίος έχει βγει στο κεφάλι, Βροντέα στη δεύτερη θέση, η King Φίβο στην τρίτη, ενώ Εκατέος από την εξωτερική είναι στην τέταρτη θέση, από μέσα Λέωνης και Κάνθος. Μέγδοβας βρίσκεται στην 7η θέση, ο Μελωδός στην 8η, ενώ λίγο πιο πίσω στην τελευταία θέση βρίσκεται ο Καστελιανός. Πάντα είναι τώρα ο Έαντας, ο οποίος δέχεται την πίεση του Βροντέα. Ο Βροντέας έχει βγει στο κεφάλι αυτός, αφήνοντας τον Έαντα στη δεύτερη θέση. King Φίβος και Εκατέος ακολουθούν στην τρίτη και τέταρτη θέση αντίστοιχα. Λέωνης, Κάνθος στις επόμενες θέσεις. Μέγδοβας προσπαθεί να κρατήσει την επαφή του με τους πρώτους. Ο Βροντέας οδηγεί πάντα την υποδρομία με τον Έαντα σταθερά στη δεύτερη θέση, ενώ ο King Φίβος είναι στην τρίτη. Από μέσα πλέον έχει πλασαριστεί ο Λέωνης στην τέταρτη θέση μαζί με τον Εκατέο, ο οποίος είναι στην πέμπτη θέση. Ο Μέγδοβας έχει περάσει τώρα στην έκτη θέση. Και όλα αυτά συμβαίνουν στο ύψος των 1.000 μέτρων, όπου ο Βροντέας συνεχίζει να προηγείται των αντιπάλων του. Τελευταία 800 μέτρα της διαδρομής, ο King Φίβος τώρα θέλει να επιτεθεί στον πρωτοπόρο. Βροντέα, Εκατέος έχει περάσει την δεύτερη θέση πλέον. Μελωδός από την εξωτερική μαζί με τον Μέγδοβα προσπαθούν και αυτοί να ακολουθήσουν το ρυθμό του πρώτου. Ο King Φίβος προσπαθεί να αποσπαστεί, όλα αυτά στο σημείο των 600 μέτρων. Για να δούμε, αγαπητοί φίλοι των ελληνικών υποδρομιών, ποιος θα είναι ο φετινός χρυσός ύπος. Πρώτος μπαίνει στην τελική ευθεία ο King Φίβος. King Φίβος και Μελωδός στη δεύτερη θέση. Μέγδοβας προσπαθεί. Ο αναβάτης του ύπου Εκατέου έχει αφιπεύσει, έχει πέσει από τον αναβάτη του. Από το άλογο στο ύψος των 600. Πάμε για τα τελευταία 200 μέτρα της διαδρομής. Δέχεται τώρα την επίθεση του Μέγδοβα. King Φίβος και Μέγδοβας. King Φίβος από μέσα, Μέγδοβα στην εξωτερική. Ο King Φίβος θα είναι ο τελικός νικητής του 64ου ελληνικού ντέρμπι. Αφήνει τον Μέγδοβα και τον Μελωδό στη δεύτερη και τρίτη θέση αντίστοιχα. Καστελιανός θα τερματίσει τέταρτος. Την είσοδο στην ευθεία ο Μέγδοβας πολύ σκληρός. Ο King Φίβος όμως είχε τις δυνάμεις να αντιπαρέλθει την επίθεση, την αντεπίθεση του Μέγδοβα και να πάρει την νίκη. Εδώ βλέπετε νούμερο 6 King Φίβος, ύπταται ο Παναγιώτης Κεράτσας χωρίς χέρια. Ο Μέγδοβας, ο Μελωδός